Καλησπέρα. Ονομάζομαι Ροπέρτο Στέλιου. Είμαι 34 χρόνια από τη Λεμεσόν. Στο έξω σύστημα 2,5 χρόνια ανεργός. 1 χρόνο και 8 μήνες στη World Ventures. Όταν είδα την ιδέα, ως άνεργος, μ' άρεσε πολύ το business. Και έτσι ήθελα να το κάνω. Στην αρχή πήγαμε καλά, 4 δωρεάν. Μετά, πήγαμε κάτω. Μετά ξανά προσπάθεια, ξανά πάμε. Ξανά κάτω. Απογοήτευση. Προσπάθεια. Διάβασμα. Training. Στον 1,5 χρόνο έγινε κάτι που για μένα είναι μαγικό. Εξηγείται γιατί όταν ερχόμαστε στα training καταλαβαίνουμε ότι δουλεύουν τα training. Από τον Απρίλιο, Μάιο μέχρι προχθές χτίσαμε μαζί με την ομάδα μου που ευχαριστώ πάρα πολύ και το φίλο αυτήν την επιτυχία στην ομάδα μου. Μια ομάδα πέραν των 200 ατόμων. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μια απίστευτη ομάδα και δουλεύει όπως πρέπει μέσα στο σύστημα που δουλεύουμε. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους leaders του The Next Level, κυρίως τους leaders στην Λεμεσόν που ήταν συνέχεια δίπλα μου και στα κάτω και στα πάνω, που είναι ένα roller coaster. Θυμούμαι αυτήν την διατύπωση από τους αδερφούς του Κυρίλλου σε έναν slam στην Λεμεσόν. Ό,τι είπανε έγινε, by the way. Το μέντορα μου και πάντα, το καλύτερο είναι ένας αδερφός μου αυτή τη στιγμή, ο Κώστας ο Σολέρας, που είναι director. Έκλεισε και μαζί μας είναι στο εξωτερικό, με την ομάδα μας. Και την κοπέλα μου, Άντρεα, είναι που επέρασε ό,τι επέρασα εγώ, γιατί εγώ στα μετά φέραμε. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω και τη World Ventures που μας έδωσαν αυτή την ευκαιρία για να συνεχίσουμε να προχωρούμε στο επόμενο επίπεδο. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Χριστίνα Θεμιστοκλέους, 30 ετών. Είμαστε στο σπορ μαζί με τον Αντρέα, τον σύζυγό μου. Είμαστε παντρεμένοι, έχουμε ένα παιδάκι 16 μηνών. Βασικά, εγώ είχα δει την ιδέα. Λέω είχα δει την ιδέα γιατί με είχε πάρει ο αδερφός μου ο Δημήτρης, ο Θεμιστοκλέους, μια μέρα να δω την ιδέα στο φεστιβάλ, ήταν ο Νικόλας Νικολάου. Εντυπωσιάστηκα κατευθείαν. Εντάξει, δεν το κρύβω. Ο πρώτος λόγος που το έκανα ήταν τα ταξίδια, γιατί εντυπωσιάζομαι με τα ταξίδια. Εγώ βασικά θέλω το Dream House μου στα Μπόρα. Εντάξει, πήγα στο σπίτι. Το είπα στον Ανδρέα, το μεγάλο λάθος που έκανα. Ο Ανδρέας ήταν απίστευτα αρνητικός. Για 1 χρόνο προσπαθούσα να τον πείσω. Εντάξει, προσπαθούσα να κάνω ό,τι έκανα. Είχα απίστευτη υποστήριξη από τον αδερφό μου. Πραγματικά τον ευχαριστώ, γιατί αν δεν ήταν ο Δημήτρης... δεν θα βρισκόμασταν αυτή τη στιγμή εδώ. Λοιπόν, εντάξει, το άφησα για λίγο καιρό. Μέσα από τα training, τα μικρά που μου κάνει ο Δημήτρης, κατάφερα να πείσω τον Ανδρέα. Βασικά τι έκανα, σιώπησα. Δεν του έλεγα τίποτα. Και είχα πίστη. Πίστευα ότι θα το κάνουμε. Είχαμε πάει Dream Trip, μετά τον Dream Trip ο Ανδρέας άλλαξε, του έκλεισα με το ζόρι τα εισιτήρια και πήγε στον bootcamp στην Αθήνα και όταν ήρθε πίσω ήταν εντελώς αλλαγμένος. Εντελώς αλλαγμένος. Και πραγματικά πρέπει να πηγαίνετε trainings αν θέλετε να πετύχετε σε αυτό το business. Trainings. Τον αδελφό μου τον ξαναγνώρισα μέσα από την εταιρεία λόγω των trainings. Θα ξεκινήσω κάπως ανάποδα. Θα ξεκινήσω, ας πούμε, ο Ανδρέας Ιωάννου, 30 χρονών, έχω τη δική μου επιχείρηση.
Ήμουν όπως είπε η Χριστίνα αυτά που ήμουν. Απλά ξεκινήσω ανάποδα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ της γυναίκας μου που είμαστε. Αν δεν ήταν η γυναίκα μου, θα είμαστε μέσα. Αν υπήρχε περίπτωση να συμφωνούμε αν δεν η γυναίκα μου δεν ξεκινούσε. Γιατί τώρα βρίσκω άτομα που μου λέγανε ρε, σου είπα και εγώ πριν 2 χρόνια, ρε, σου είπα και αλλά δεν θυμάμαι τέτοιο πράγμα. Σημαίνει κάτι κάνα λάθος ή ήμουν τόσο πολύ εγωιστής που δεν ακούγα τίποτα. Δεύτερο μεγάλο ευχαριστώ στον Δημήτρη. Αν δεν ήταν ο Δημήτρης, δεν θα ήμουν εδώ που είμαι σήμερα. Ούτε θα κάνω αυτά που θα κάνω, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα τα κάνω. Τα Get Six που κάνω κάθε μήνα τα έχω βάλει στόχο προσωπικό. Προχθές του είπα πάλι θα κάνω αυτό το μήνα, του λέω Get Six. Δεν το κάνω. Αν μου πεις μέχρι διαρκεία, δεν το κάνω. Βλέπω το σαν ένα παιχνίδι. Το επόμενο μεγάλο ευχαριστώ που θέλω να πω είναι στο Φώτο και στον Νικόλα. Ο Φώτος που είχε πει, μου είχε πει όταν είχα ξεκινήσει στην πρώτη παρουσίαση που καταδέχτηκα να πάω. Μου λέει θα μας παίρνουν με λιμουσίνες. Εγώ μέσα μου λέω τι λέει τώρα αυτός. Και στον Νικόλα, οι οποίοι μαζί με τον Φώτο με είχαν τρελάνει. Έλα στον bootcamp, έλα στον bootcamp, έλα στον bootcamp, έλα στον bootcamp. Έπεφτα το βράδυ να κοιμηθώ, βρίσκα αναπάντητη, ξυπνώ το πρωί αναπάντητη. Το βράδυ αναπάντητη, το πρωί αναπάντητη. Λέω και εγώ, τι θα γίνει. Αλλά μετά τον bootcamp, πραγματικά σας λέω ότι τα αποτελέσματα που έχουμε φέρει είναι πολύ καλά. Απλά καταλάβετε κάτι, ότι έχουμε κάτι που όλος ο κόσμος θέλει να έχει. Το είχα πει και στην Αθήνα στο training που κάνατε προηγούμενο Σαββατοκυριακό. Έχουμε κάτι που όλος ο κόσμος θέλει να θέλει. Μην τρέπεστε να το δείξετε, να το πείτε. Ό,τι και αν σας πει ο άλλος, αν είναι αρνητικός, αυτός θα χάσει. Αν είναι θετικός, εμείς περνάμε καλά. Το πιο βασικό, περνάμε καλά. Μη σκέφτεστε τα λεφτά, μη σκέφτεστε σίγουρα είναι καλά. Αλλά το πιο βασικό είναι ότι περνάμε καλά, γινόμαστε καλύτεροι σαν άνθρωποι και αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε τους γύρω μας γιατί σκέφτονται έτσι και γιατί κάνουν τις αναλόγες κινήσεις. Αυτά.